Φλαμπέ, Έχει λιώσει το άλλο. Τι να κάνω. Άστο μόνο μαλακά. Τι άστο ρε. Κάτσε να ψήξω. Τηγάνι φλαμπέ. Μαλάκα δεν μείνει. Και βάζεις καπνούς μαλάκα θα βρω πίσω την φρική. Τηγάνι φλαμπέ. Βάλεις χείρεται μαλάκα. Δεν σβήνει. Μια βγιά. Μαλάκα δεν σβήνει για κανένα λόγο ρε. Άστο. Δεν θα σβήσεις ποτέ. Τι άστο. Μη είχα να καεί όλο το λάδι. Ρε μάλακα πετρέλαιο του βάλεις βρωμά ή πετρελαίλα. Όχι, είχε λείπει μάλλον. Κάτσε πάω από την άλλη μεριά. Βλέπετε το μηχανή πράγμα. Πώς θα σβήσουμε αυτό το πράγμα. Άστο μόνο, άμα το ρίξεις νερό θα πάρει χειρότερη φωτιά. Όχι ρε. Ναι. Τώρα θα δεις. Ρε μάλακα έχει λιώσει ο κόσμος. Ξέρω, πρέπει να πάρω τα παπούτσια όμως από εκεί. Περίμενε. Τα παπούτσια μου να πάρω, δεν μπορώ να το κάνω. Τραβάω. Τράβηξε αυτό. Μαλάκα. Κόντεψα να πάρω φωτιά ρε. Πες μου το τράβηξε.